κλείσει από το σπίτι μου, αφού εγώ είμαι εδώ. Πώς γίνεται, με καλώ στο τηλέφωνο? Ποιος είναι? Στο σπίτι σου είμαι. Τι θα γίνει, θα γυρίσεις καμιά φορά? Τώρα που το Beach Bar Γυαλός είναι εδώ, θα σας χάσει το σπίτι σας. Beach Bar Γυαλός. Ξέγνιαστες στιγμές μπροστά στη θάλασσα. Όλη μέρα με καφέ, μπύρες, δροσερά κοκτέιλς. Beach Volley, θαλάσσια σπορ και τα πιο δυνατά events. Beach Bar Γυαλός, day and night. Και σπίτι, τέλος. Κάθε βράδυ τον βλέπω κρυμμένο πίσω από το θάμνο να παρακολουθεί το σπίτι. Αυτός, να ξέρεις, έχει βάλει στο μάτι την κόρη μας. Τέξας θα γίνει. Θα τον κλαδέψω. Μη, τι πας να κάνεις? Να κλαδέψω το θάμνο με το νέο μου μηχάνημα Τέξας. Να δω μετά που θα κρύβεται ο γαμπρός. Μηχανήματα κήπου Texas Δανίας. Ο απόλυτος βοηθός στη φροντίδα του κήπου. Τέξας Δανίας από το 1960. Ο εφευρέτης του σκαπτικού. Αποκλειστική εισαγωγής για Ελλάδα και Κύπρο. Garden Sport Κούτι Κρουστάλης. Με πανελλαδικό δίκτυο αντιπροσώπων. Στη Λάρισα, Ηρώων Πολυτεχνείου 24. Τηλέφωνο 2410 62 40 62. Στο ίντερνετ www.gardensport.gr. Danis Design and Innovation. Φιλέ, βλέπω παντού τη μικρή. Κι εγώ, στην κεντρική, στο Φρούριο. Την είδα στην Ταχυδρομείου χθες και πριν λίγο στην Τρίγωνη. Ξέρω. Κυκλοφορεί παντού. Καυτή, νόστιμη, λαχταριστή. Γύρος, πατάτες, σως και πίτες στο τετράγωνο κουτί. Μικρή και χορταστική στο Tweet. Tweet, πλατεία Ταχυδρομείου 531 774. Νέα Σμύρνη 55 27 22. Φρούριο 257 500. Ηρώων Πολυτεχνείου 616 333 και στο 2pavlaeat.gr. Εμείς χθες το κάναμε από τις 11 μέχρι τις 3. Σιγά το κατόρθωμα. Εμείς το κάναμε όλη μέρα και όλη τη νύχτα. Όσο πιο πολύ το κάνεις στέκι, τόσο πιο πολύ το ευχαριστιέσαι. Times Restaurant. Κοντά σου 24 ώρες με δροσιστικά ροφήματα, χορταστικά σνακς και εμπνευσμένα πιάτα, πίτσες, μακαρονάδες, κοτόπουλο και μπριζολάκια. Και το καλύτερο, ξαπλώστρες ακριβώς εκεί που σκάει το κύμα, για να νιώθεις το καλοκαίρι μέσα σου. Times Restaurant στην παραλία Νέας Καλλικράτειας. Τηλέφωνο 2399 0 21 212. Times Restaurant. Κάντο στέκι σου. Γιώργο, θα κεράσεις πορτοκαλάδα? Πορτοκαλάδα από μανταρίνι. Μανταρινάδα θες να κεράσεις? Μανταρινάδα θες τελικά? Από μανταρίνι. Με μπέρδεψες! Πορτοκαλάδα θέλω, από πορτοκάλι. Αυτό λέω κι εγώ. Πορτοκαλάδα από πορτοκάλι. Από το μανταρίνι καφέ. Μανταρίνι καφέ, το νέο στέκι. Τα πιο νόστιμα πρωινά. Οι πιο αρωματικοί καφέδες Jacobs. Απολαυστικά ροφήματα, χυμή και αναψυκτικά. Τα πιο φρέσκα προϊόντα ζύμης και σφολιάτας δικής μας παραγωγής. Μανταρίνι καφέ, στο Στόμιο Ιεράπετρας. Απολαύστε το. Πώς θα ήθελα ένα κατοικίδιο? Τρελάθηκες. Ζούγκλα είμαστε εδώ μέσα. Έχουμε ήδη χρυσόψαρα, χελώνες, το ιγκουάνα, το παπαγάλο και τη γάτα. Αυτά δεν μπορώ να τα πηγαίνω βόλτα. Ένα σκυλάκι θέλω. Και τι θα τα ταΐζουμε όλα αυτά? Από το Max Pet. Με τις καλύτερες τροφές, στις καλύτερες τιμές. Ναι, αλλά εσύ θα πηγαίνεις να τα παίρνεις. Εγώ θα παίρνω τηλέφωνο το μαράκι και θα μας τα στέλνει με delivery. Max Pet. Βόλου 13 μετά τις γραμμές και πριν την εθνική. Και με delivery στο χώρο σας. Τηλέφωνα 2410 418 010. Και WhatsApp 6983 80 61 77. Έχεις κατοικίδιο? Έχεις το Max Pet για τις τροφές του. Γυναίκες οδηγοί, φίλε μου. Θέλω να πάρω τη στροφή και ενώ έχω προτεραιότητα, συνεχίζει χωρίς ούτε να κόψει ταχύτητα και πέφτω πάνω της. Εν τω μεταξύ είχες ανάψει φλας να υποθέσω. Κοίτα, τα ηλεκτρολογικά μου είναι λίγο χάλια. Και το flash μάλλον δεν λειτουργεί, αλλά ωστόσο. Ωστόσο, φταίνει οι γυναίκες οδηγοί που δεν μπορούν να μαντέψουν τις προθέσεις σου. Βρε, δεν πας. Όχι και βρισκές, ρε φίλε. Δεν πας στο ηλεκτρολογείο αυτοκινήτων Θοδωρής Μάκος. Μην πάθεις και χειρότερα. Ηλεκτρολογείο αυτοκινήτων Θοδωρής Μάκος. Κάθε είδους ηλεκτρολογικές εργασίες. Επισκευές και service air condition. Μπαταρίες, ηχοσυστήματα, συναγερμοί, ανταλλακτικά και αξεσουάρ. Ηλεκτρολογείο αυτοκινήτων Θοδωρής Μάκος. Κάτω Γατζέα Πηλίου. Τηλέφωνα 24 23 0 23 190 και 6982 925 663. Θοδωρής Μάκος. Το υπεύθυνο ηλεκτρολογείο. Ψιτ, ζουζούνα μου, για πού το έβαλες? Ξέχασες τι μέρα είναι σήμερα. Πάω στους φίλους μου. Για κοίτα λίγο, μωρουλίνι μου. Μήπως άλλαξες γνώμη? Wow, πάλι ψώνισες εσώρουχα από το pop shop, Ναι, αγαπουλίνο μου, σ' αρέσουν. Περίμενε, θα σου πω. Μάγκες, άκυρο για σήμερα.
Pop Shop με τιμές χονδρικής όλο το χρόνο και τις νούμερο 1 εταιρείες από όλο τον κόσμο. Νέα Υόρκη, Λος Άντζελες, Παρίσι, Βραζιλία. Pop Shop, Κορίνθου 245 και Outlet, Κορίνθου 459. Exclusive imports from all around the world. Εσώρουχα για όλες τις ώρες. Τώρα στο Pop Shop Black Friday Sales. Παρασκευή 20 Φεβρουαρίου έως Παρασκευή 27 Φεβρουαρίου. Όλα μείον 50, μείον 60, μείον 70%. Παρακαλώ. Βασίλη, πού είσαι? Πού είσαι, Βασίλη? Τι είναι αυτά που ακούω δίπλα σου? Αγάπη μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Στο παγωτοπωλείο είμαι και είναι εδώ κάτι κυρίες που δοκιμάζουν παγωτά, βάφλες και σπιτικά γλυκά. Παγωτοπωλείο, μια τζελατερία, πειρασμός. Ιταλικές γεύσεις παγωτών και με χαμηλά λιπαρά για όσους προσέχουν τη γραμμή τους. Και ακόμη βάφλες, χωνάκι που γίνεται στη στιγμή και σπιτικά γλυκά. Παγωτοπωλείο Τζελατερία. Στην παραλία της Πρέβεζας, πίσω από την Τράπεζα Πειραιώς. Από τις 9 το πρωί έως τη 1 τη νύχτα. Ως τη 1, 2 ήταν όταν πήρα το Βασίλη και μου είπε ότι είναι στο παγωτοπωλείο. Παγωτοπωλείο. Μερικές φορές είναι αυτό που νομίζετε. Σύντομα στην πόλη. Ημερομηνία έναρξης Σάββατο 16 Απριλίου. Εδώ να στρώσει με την πετσέτα. Πρόσεχε, με γέμισες άμμο. Αντιλιακό να βάλεις. Αχ, δεν πήραμε αντιλιακό. Και μην αρχίσετε από τώρα τα τάκα-τούκα με τις ρακέτες. Πού είναι οι ρακέτες? Δεν τις πήραμε. Γιωργάκη! Όχι στο νερό χωρίς μπρατσάκια. Ξέχασα και τα μπρατσάκια του παιδιού. Χαλαρώστε. Για ό,τι χρειάζεται το καλοκαίρι, θα βρεις τα πάντα στο Τοπάζ. Μάσκες, φουσκωτά, μπάλες, στρώματα, παιχνίδια. Τοπάζ. Ευβίας 188, Πάτρα. Καλοκαίρι. Χαλαρά στο Τοπάζ. Κάντε μας like στο Facebook Τοπάζ Πάτρας.